Θέλεις κι εσύ τα καναρίνια σου να ξεχωρίζουν σε κάθε κλουβί? Το Color Special είναι ένα ειδικά διαμορφωμένο μείγμα για καναρίνια χρώματος. Πού είσαι και χωρίς ρούψεν. Περιέχει επιλεγμένους σπόρους και φυσικά βότανα. Όπως ρίγανη, θυμάρι, βασιλικό, μαραθό αλλά και δυόσμο. Βοηθάει στη σωστή πέψη, στηρίζει την ενέργεια και τη ζωικότητα των πτηνών. Ενισχύει το νοσοποιητικό τους και κρατάει το πτέρωμα λαμπερό και υγιές. Έχει περάσει μια διαδικασία ξύρανσης για να έχει όλα τα θρεπτικά συστατικά που πρέπει. Δοκίμασε και εσύ το Color Special και δες τα καναρίνια σου να λάμπουν.